γιατί δεν θέλω like εδώ. Φυσικά θέλω, αν θέλετε. Θέλω να πω κάτι σε μια ξαδέρφη μου. Γιατί στο YouTube ή δεν ξέρω που αλλού, το πληκτρολόγιο μου είναι μισά κινέζικα, μισά αγγλικά. Δεν μπορώ να γράψω. Έχω σπάσει κάτω στο YouTube τα σχόλια στο πρώτο βίντεο που έκανα. Βοήθεια, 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 πώς να το φτιάξω, και έκανα τα σχόλια. Και θέλω να έρθεις να μου το φτιάξω οπωσδήποτε, γιατί δεν γίνεται. Ή στα σχόλια, όποιος με δει τώρα, να μου πει πώς να βάλω ελληνικά, γιατί έψαχνα όλο το τέτοιο. Είναι στα ελληνικά, αλλά στο δείξω λίγο. Θέλετε να στο δείξω, θα το δείξω. Να, κοιτάξτε.